Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε. Θα πάμε ως τη Ροδόπολη. Και θα πάμε ως τη Ροδόπολη γιατί χθες οι μαθητές και οι καθηγητές του ΕΠΑΛ Ροδόπολης έστησαν ένα δικό τους ωραίο κιόσκι διαφημίζοντας τα δικά τους προϊόντα με αποτέλεσμα της τεχνογνωσίας που έλαβαν τη σχολική χρονιά που έφτασε και γίνεται πολύ πολύ καλή δουλειά στο ΕΠΑΛ της Ροδόπολης. Και το εντυπωσιακό είναι ότι τα παιδιά εκεί, με τη βοήθεια βέβαια των καθηγητών τους, έκαναν και μπύρα. Δικιά τους μπύρα. Πάμε να μιλήσουμε με την καθηγήτρια γεωπονίας, την κυρία Μένια Κατσιάνη. Κυρία Κατσιάνη, καλημέρα από την Ερτσερών. Καλημέρα σας κύριε Αναστασιάδη από το ΕΠΑΛ της Ροδόπολης. Τι ωραία πράγματα κάνετε εκεί στο ΕΠΑΛ Ροδόπολης. Κάνουμε πολλά και ενδιαφέροντα πράγματα. Πριν σας εξηγήσω εγώ για τα του κλάδου μου και του τομέα μου, να σας πει δύο εισαγωγικά πράγματα ο κύριος διευθυντής μας, ο κύριος Γιαβρούδης, που τον έχω δίπλα μου. Α, μάλιστα. Ωραία. Χαίρομαι πολύ. Καλημέρα σας, τι κάνετε, καλά είστε? Καλημέρα, τι κάνετε κύριε Γιαβρούδη, είστε καλά? Μια χαρά, όλα. Γνωριζόμαστε και χρόνια. Πολλά χρόνια. Λοιπόν, τι ωραία πράγματα κάνουν εκεί στο ΕΠΑΛ, τι κάνετε και στο ΕΠΑΛ? Ναι, προσπαθούμε φέτος λίγο στο ΕΠΑΛ να αναβαθμίσουμε κυρίως τα εργαστηριακά μας μαθήματα. Είμαστε ένα σχολείο το οποίο είναι το πιο απομακρυσμένο σχολείο από την πόλη των Σερών. Είναι ακριτική περιοχή στην Παραμεθόριο. Υπάρχουν αρκετές ελλείψεις σε υλικοτεχνική υποδομή. Βέβαια βρήκαμε κάποιους χορηγούς οι οποίοι μας βοήθησαν, αγοράσαμε ηλεκτρονικούς υπολογιστές, κάποιον εργαστηριακό εξοπλισμό. Μπράβο. Μπράβο στους χορηγούς δηλαδή θα έλεγα. Να το αναβαθμίσουμε όσο μπορούμε, γιατί τα ΕΠΑΛ και από το Υπουργείο είναι αυτή η γραμμή, αλλά και η πραγματικότητα το δείχνει. Οι μαθητές από τα ΕΠΑΛ έχουν τη δυνατότητα να μπουν αμέσως στην παραγωγή, να βρουν αμέσως δουλειά. Ναι, ξέρετε, δεν το έχει αντιληφθεί ο κόσμος πόσο σημαντικό έργο επιτελείται στα ΕΠΑΛ. Είναι πάρα πολύ σημαντικό το έργο και πολλά παιδιά επιλέγουν τα ΕΠΑΛ. Το λέω και από προσωπική άποψη λόγω του γιού μου που θέλει να έρθει στο ΕΠΑΛ. Ναι. Στα ΕΠΑΛ η διαφορά με το Γενικό Λύκειο είναι ότι οι μαθητές παίρνουν πάλι απολυτήριο Λυκείου, όπως όλοι οι μαθητές που πάνε στα γενικά, αλλά η διαφορά είναι ότι παίρνουν το πτυχίο της ειδικότητας. Οπότε μάλιστα, ανάλογα με τα ΕΠΑΛ τι ειδικότητες υπάρχουν, τι τομείς υπάρχουν, παίρνεις και το αντίστοιχο πτυχίο, το οποίο παραδείγματος χάρη κάποια κοπέλα που θα έχει τελειώσει κομμωτική, αισθητική θα μπορεί εύκολα να βρει δουλειά, ή κάποιος που έχει τελειώσει το τομέα ηλεκτρολογίας ή μηχανολογίας το ίδιο. Μάλιστα, αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, πολύ καλό. Και επίσης οι μαθητές οι οποίοι παρακολουθούν τα μαθήματα στα ΕΠΑΛ έχουν τη δυνατότητα να περάσουν στα πανεπιστημιακά τμήματα στον αντίστοιχο τομέα. Δηλαδή κάποιος που είναι στον τομέα διοίκησης μπορεί να περάσει πιο εύκολα σχετικά στα πανεπιστήμια τα οποία σχετίζονται με τα οικονομικά. Μάλιστα. Να ρωτήσω τώρα, μπράβο και στα παιδιά αυτά που κάνουν, αλλά αυτό με την πύρα πραγματικά είναι εντυπωσιακό. Ναι, κοιτάξτε τώρα θα σας πω. Όλα αυτά δεν θα γινόταν αν δεν υπήρχαν οι καθηγητές, οι οποίοι αυτοί είναι το ζωντανό κύτταρο στο σχολείο. Έχω την τιμή να έχω την κυρία Μένια Κατσιάνη, η οποία και εγώ δεν το ήξερα, ήταν χρόνια ερευνήτρια στο πανεπιστήμιο, ήταν στην Αμερική στο Άρκανσος, ναι, μεταδιδακτορική φοιτήτρια, η οποία όταν μου ήρθε μου είπε κάποια πράγματα. Στην αρχή θεώρησα ότι δεν μπορούσαν να γίνουν, αλλά όταν ξεκινήσαμε τη συνεργασία είδα ότι μπορεί να επιτελέσει αυτά τα πράγματα. Μπράβο. Και όλα αυτά στη Ροδόπολη. Ότι τα παιδιά πάρα πολύ ενθουσιάστηκαν. Θα σας τη δώσω τώρα να σας τα εξηγήσει, να σας τα πει και αυτή από ωραία. κοντά. Θα ήθελα να τα πούμε και από κοντά τη Δευτέρα, κύριε Κώστα Γιαβρούδη. Έτσι μου θυμίζετε παλιές καλές εποχές βέβαια. Να πούμε ότι... την Δευτέρα εντάξει, θα το κανονίσουμε. Θα έχουμε επικοινωνία. Να μιλήσω λίγο με την καθηγήτρια. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Χαίρετε και πάλι από εμένα. Χαίρετε και πάλι. Ωραία πράγματα μας είπε ο διευθυντής. Κυρία Κατσιάνη, τώρα για πείτε μας, κάνατε μπύρα? Ναι, έχουμε φτιάξει τη δική μας μπύρα. Ναι. Τα παιδιά είδαν το πρώτο στάδιο, φυσικά συμμετείχαν σε όλα τα στάδια της διαδικασίας. Αγοράσαμε τον εξοπλισμό, γιατί χρειάζεται ένα συγκεκριμένος εξοπλισμός για να μπορέσεις να φτιάξεις ένα ποτό όπως η μπύρα. Από
Υπάρχουν online πάρα πολλά καταστήματα που πουλάνε τον απαραίτητο εξοπλισμό, μπουκάλια εμφιάλωση, ό,τι μπορείτε να φανταστείτε. Για ερασιτέχνες. Πρακτικά αυτά απευθύνονται τα καταστήματα σε ερασιτέχνες. Αναμίξαμε τη μαγιά με τα ζάχαρα που θα επιτελούσαν τη ζύμωση, βάλαμε τη δίνη μας, διαλέξαμε να κάνουμε μια ωραία λάγκερ μπύρα. Κάναμε έτσι κάποιες παραλλαγές σε διάφορες συνταγές. Πειραματιστήκαμε δηλαδή και πάνω σε αυτό, δεν είναι ότι ακολουθήσαμε μία περπατημένη οδό και νομίζω ότι το αποτέλεσμα μας δικαίωσε γιατί όσοι δοκίμασαν τη ναι, όλοι είναι εντυπωσιασμένοι, πραγματικά όσοι δοκίμασαν. Πολύ και καλώς των εχόντων των πραγμάτων, αν τη Δευτέρα θα έχουμε επικοινωνία κοντινή, θα δοκιμάσω κι εγώ, θα Θα ήθελα επίσης να πω ότι αυτή την περίοδο φτιάξαμε και ένα ακόμη ποτό, το οποίο είναι ξεχασμένο, ωστόσο είναι ένα από τα αρχαιότερα ποτά. Λέγεται υδρόμελι. Φτιάχνεται με μέλι. Και μάλιστα χρησιμοποιήσαμε μέλι της περιοχής εδώ σε μια προσπάθεια και να αναδείξουμε και το μέλι και τα τοπικά προϊόντα και γενικά να δούμε πώς θα μας δει. Μπράβο είναι πολύ πειραματικό ακόμη όλο αυτό το project. Χρειάζεται παλαίωση αυτό το συγκεκριμένο αλκοολούχο ποτό, οπότε θα είμαστε στην ευχάριστη θέση να το διαθέσουμε αφού πρώτα φυσικά το δοκιμάσουμε και δούμε ότι είναι καλό εκεί κατά τα Χριστούγεννα. Σίγουρα θα κάνουμε κάποια δράση στο παζάρι πάλι για να το δώσουμε να το δοκιμάσει ο κόσμος. Ελπίζω να πάει πάρα πολύ καλά και να έχει αποδοχή. Σχεδιάζουμε να κάνουμε και δικά μας αλλαντικά, τυροκομικά με τη νέα χρονιά, πάρα πολλά πράγματα. Τι λέτε τώρα, μπράβο. Θα τα διαθέσουμε όλα στην τοπική αγορά. Πρώτα θα πάρουμε την έγκριση από την τοπική εδώ κοινότητα και φυσικά μετά... Τώρα εκτός από την μπύρα παρουσιάστε και άλλα που έχετε ετοιμάσει, δεν είναι στο παζάρι αυτό που κάνατε? Ναι. Καλά, εντάξει, έχουμε φτιάξει μαρμελάδες, έχουμε φτιάξει κομπόστες, γιαούρτια, αλλά αυτά λίγο πολύ νομίζω είναι... Εντάξει, τα συναντά αρκετά συχνά ο κόσμος. Εμείς θέλουμε να κάνουμε και κάτι διαφορετικό. Τα παιδιά πρέπει να είναι ενθουσιασμένα από ό,τι καταλαβαίνω. Είναι πάρα πολύ ενθουσιασμένα. Δεν το περίμενα κι εγώ στην αρχή που ήρθα ότι θα είναι τόσο ενθουσιασμένα με όλα αυτά. Έρχονται και μου λένε συνέχεια να κάνουμε και κάτι ακόμη, να κάνουμε και αυτό, να κάνουμε και εκείνο. Είναι πάρα πολύ θετικό όλο αυτό. Είναι παιδιά που τους αρέσει η πρακτική και ήθελα να περάσω αυτό το μήνυμα γενικότερα. Να συμπληρώσω αυτό που είπε ο Διευθυντής προηγουμένως και να πω ότι να μην απορρίπτουμε τα ΕΠΑΛ εύκολα. Ας ψάχνουν οι γονείς, ας ψάχνουν τα παιδιά στην περιοχή τους τι σχολεία υπάρχουν, τι κάνουν, πόσο δραστήριοι είναι. Μπορεί να υπάρχουν σχολεία τα οποία και υπάρχουν που είναι εξαιρετικά, προσφέρουν εξαιρετική ποιότητα σπουδών. Και είστε παράδειγμα προς μίμηση και χαιρόμαστε. Είστε παράδειγμα προς μίμηση και χαιρόμαστε πραγματικά. Και χαιρόμαστε πραγματικά. Κυρία Κατσιάνη, ευχαριστώ πάρα πολύ και συγχαρητήρια. Συγχαρητήρια πραγματικά. Να είστε καλά.